Άγιο Μινά Χαλκίδας. Η κατάσταση είναι τραγική, επικρατεί χιονόπτωση, χιονόστρωση σφοδρή. Από νωρίς το βράδυ ξεκίνησε η χιονόπτωση. Δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις τόσο ακραίες καιρικές συνθήκες. Κάμερα δείξε χιόνι. Είναι τραγική η κατάσταση. Δείξε την κάμερα, χιονόστρωση. Χιονόστρωση κάμερα. Οι άνθρωποι προσπαθούν με κάθε τρόπο να ανταπεξέλθουν. Χιόνι πολύ, δεν υπάρχει θέρμανση. Κάμερα, καρότσι. Τα μηχανήματα του Δήμου παλεύουν και αυτά. Παλεύουν και τα μηχανήματα, κάμερα μηχανήματα. Βρισκόμαστε στο έλεος του Θεού. Πραγματικά όποιος μπορεί, έκκληση κάνω να βοηθήσει. Βοήθειά μας, καλημέρα και ο Θεός θα μας έχει καλά.